Μόλις μου είπε ένα φιλαράκι ότι απόψε έχει πανσέλινο και λέω να πάω να τη δω και με την ευκαιρία να δω και την offline ζωή. Έχω να βγω μέρες. Πού θα μπορούσα να δω το φεγγάρι? Ίσως κάπου ψηλά. Δεν έχει και πολλά ψηλά μέρη εδώ. Πάω τώρα από την άλλη πλευρά της πόλης να δω. Ο κόσμος έξω... Ωραία είναι. Μ' αρέσει πιο πολύ να περπατάω με W. Το πρόβλημα είναι ότι φωνάζει πολύ. Και δεν μπορείς κάπως να χαμηλώσεις την ένταση. Επίσης έχει μυρωδιές, δηλαδή τώρα πέρασα έξω από εστιατόριο και μύριζε φαγητό. Μύριζε. Πανσέλινο ακόμα δεν βλέπω. Πολύο, χαρτοπολείο, φωτοτυπίες. Περνάω έξω από το κέντρο αισθητικής που πηγαίνω και σήμερα δεν πήγα στο ραντεβού που είχα για λέιζερ. Και... ναι, δεν πειράζει. Γιατί δεν ήρθες? Υπάρχει εφαρμογή που μπορώ να δω που είναι η Πανσέλινος, αλλά δεν θέλω. Έτσι για να ζήσω το experience της πραγματικής ζωής, ότι πρέπει να το ψάξεις για να το βρεις. Ελπίζω να μην βαρεθώ και να υποπέσω στην ανάγκη της τεχνολογίας. Έχω μάτια, τα μάτια μου δεν βλέπουν. Τι να κάνω το GPS? Οκ, ήρθα σε ένα ψηλό σημείο. Ούτε αστέρια έχει, ούτε πανσέλινο. Νομίζω μας κάμαραν. Δεν έχει φεγγάρι. Έχει. Το εντοπίσαμε, παιδιά. Ωραία. Κοίτα, μπορώ να πάω να το κυνηγήσω, να το έχω σε ωραία θέα. Αλλά σκέφτομαι ότι σε λίγα λεπτά δεν θα ανέβει να το δούμε και από εδώ. Μου φαίνεται θα το κυνηγήσω. Δίνει έξτρα XP. Λοιπόν, το φιλαράκι που μου είπε ότι έχει πανσέλινο απόψε έκανε αυτό εντωμεταξύ. Ελπίζω να μην έχει θέμα να το δείχνω. Θα το ρωτήσω. Είναι από... Υπάρχουν κάποιες παρέες που μιλάνε με caps lock, μόνιμα. Φουλ δυνατά. Νομίζω έχω πολύ ωραία ιδέα για το που θα πάμε. Σε κάποιο άλλο vlog θα έρθουμε να δούμε ταινία. Θα σας δείξω, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Νομίζω επιτρέπεται. Εν τω μεταξύ, πόσο τέλειο που όντως το βίντεο με κάνει να βγω έξω. Μου πήρα το παγκάκι. Και αυτή θέλω να το φεγγάρι. Εγώ θα το βλέπω το φεγγάρι. Εγώ. Αλλά κάτι όμορφο που είναι. Δείτε. Πάλι καλά έχει και για μένα ένα παγκάκι. Τέλος πάντων. Δεν ξέρω, θα έκανα μεγάλη φασαρία. Δίνουν και φιλί τώρα. Εντάξει. Κι εγώ έχω... μεταξύ, έκανα γύρες μέσα στην πόλη για να το βρω, αντί να πάω προς τη θάλασσα. Πω. Ωραία δεν είναι? Για πείτε στα comments. Άξιζε. Και ναι, αυτό είναι το δικό μου. Αυτό εδώ είναι της Αριστείας. Αυτό εδώ της Δήμητρας. Και αυτό του Λουκά. Απόψε έχουμε πάρτι σε μένα. Από παλιά ξέρω ότι το να βλέπεις νερό βοηθάει στη μνήμη. Δεν ξέρω αν ισχύει. Τελικά ίσως και να ισχύουν αυτά τα ενεργειακά. Κάπως νιώθω λίγο καλύτερα.
η αστυνομία επίσης στην πραγματική ζωή. Είναι κάπως καλύτερη από το GTA. Στο GTA απλά θα βγάλεις όπλο, ξέρω εγώ, και θα έρθουν. Εδώ και όπλο να βγάλεις είναι πιο ανθρώπινη η κατάσταση. Με τον έχω πάνω μου τον Glock. Ακόμα και στο χέρι μου να το βγάλω, δεν θα γίνει κάτι. Υπάρχουν και αυτά που πρέπει να περιμένεις. Αλλά πρέπει να περιμένεις μόνο αν κάνεις RP ως όχημα. Δηλαδή, εγώ που είμαι άνθρωπος πεζός δεν χρειάζεται να περάσω από αυτό, ούτε να χτυπήσω κάποιο εισιτήριο. Το λες και βολικό αυτό, δεν μ' αρέσει που μπορώ σαν πεζός να πηγαίνω ελεύθερα σε πάρκινγκ κτλ. Ενώ τα αυτοκίνητα πρέπει να πληρώνουν. Πολύ φως. Ελπίζω να μην σκαλώσω στο edit με το μαλλί μου και να πω «Α, το μαλλί μου είναι χάλια». Γι' αυτό δεν ανεβάζω.